όλες τις εντάσεις που είχαμε κατά τη διάρκεια της ημέρας μαζί του. Είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο αυτό, έτσι. Λοιπόν, αποκαθιστά το υποσυνείδητό του, δηλαδή το παιδί το μάλλον το φωνάζουμε, το δίνουμε καμία. Λοιπόν, το τιμωρούμε. Λοιπόν, όταν θα το πούμε ένα παραμύθι, αυτό το τρίτο σημείο που είναι η αποκατάσταση, το τρίτο μέρος του παραμυθιού, που είναι η αποκατάσταση, όλα πήγαν καλά, γίνανε αυτά που γίνανε, ας πούμε, αλλά στο τέλος γίνανε όλα καλά, πήγαν όλα καλά. Είναι το πιο σημαντικό, το πιο θεραπευτικό και το πιο έχει τη μεγαλύτερη αξία στη σχέση μας με τα παιδιά. Δηλαδή, ό,τι εντάσεις έχει μαζέψει στο σχολείο, στους μαθητές του, με τους γονείς, με τους δασκάλους, με τους φροντιστήρια, με το ένα, με το άλλο, τα αποκαθιστά με το παραμύθι. Αν δηλαδή έχετε γονείς, πατέρες, μητέρες, παππούδες, γιαγιάδες, υπομονή, αφιερώστε κάποιο χρόνο. Αυτό το παραμύθι είναι και καλό υπνοτικό, ξέρετε, για ζωηρά παιδιά. Λοιπόν, αφιερώστε κάποιο χρόνο ώστε να λέτε ένα παραμύθι στο τέλος περίπου της ημέρας στο παιδί. Έτσι το παιδί, η ψυχή του καθαρίζει από πολλά, αποκαθίσταται το υποσυνείδητό του, οι εντάσεις και κοιμάται ήρεμο.